Οι μεικτέ ομάδε χανιών και Ηρακλείου τέθηκαν χθε αντιμέτωπε στο γήπεδο των Μουρνιούν για την δεύτερη αγωνιστική και στο πρώτο μάτ για την κατηγορία K14. Μετά από ένα σχετικά ισορροπημένο πρώτο ημίχρονο, οι γηπεδούχοι ήταν καλύτεροι στην επανάληψη και με γκολ του Κοντεκά στο 61ο λεπτό έφτασαν στην επικράτηση με 1-0. Έτσι, τα Χανιά μαζί με το Ρέθιμνο που νίκησε 10-0 το Λασίθι, έχοντα πλέον το απόλυτο με 6 βαθμού, έχουν πάρει προβάδισμα για την πρόκληση, ενώ το Ηράκλειο έμεινε πίσω χωρί βαθμό. Στο παιχνίδι που ακολούθησε. Σε επίπεδο K16 έσπασαν καρδιέ με το Ηράκλειο να δείχνει την υψηλή του ποιότητα αλλά και το χαρακτήρα που διαθέτει ω ομάδα. Η K16 της εψη προηγήθηκε 0-1 στο 10ο λεπτό όταν, μετά από κόρνερ του Χοντζα, η μπάλα πήρε πορεία προς τα δίχτυα όπου την έσπρωξε ο Φαϊτάκης. Τα Χανιά σε μια αντεπίθεση, ισοφάρισαν 1-1 στο 27 με τον Σελινιωτάκη, με τους φιλοξενούμενους να έχουν δύο ευκαιρίες με τον Χοντζα στη συνέχεια πριν κλείσει το πρώτο ημίχρονο για να προηγηθούν. Κόντρα στη ροή του αγώνα στο δεύτερο ημίχρονο, τα Χανιά εκμεταλλεύτηκαν μια αδράνεια και ήταν εκείνα που έβαλαν δεύτερο γκολ στο 62 με σκόρ ένα από τα καλύτερα γκολ της αναμέτρησης, σημειώθηκε στο 75 με τον Ορφανουδάκι του Ιρακλείου να κερδίζει όλες τις μονομαχίες και να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για το 2-2. Το μάτσο όμως είχε πάρει φωτιά και μετά από μια εκτέλεση φάρου στο 82, τα Χανιά μπήκαν και πάλι μπροστά στο σκορ με 3-2 με κεφαλιά του Κούρου. Από εκεί και πέρα όμως η ομάδα του Βασίλη Μπαστάκη κυριάρχησε πλήρως στον αγωνιστικό χώρο και έφτασε σε μια ψυχωμένη ανατροπή. Στο 87 από πάσα του Καλογιανάκη, ο Ορφανουδάκης ισοφάρισε 3-3 με το δεύτερο τέρμα του στο παιχνίδι. Ακολούθησαν απανοτές επιθέσεις με πρωταγωνιστές Καλέργη και Φθενάκη. Και τελικά, στο πέμπτο λεπτό των καθυστερήσεων από κάθε την παλιά του Μαυρογιανάκη, ο Φθενάκης πέρασε για τον τερματοφύλακα και σημείωσε το 3-4 εν μέσω έξαλων πανηγυρισμών. Με αυτή τη νίκη το Ηράκλειο έφτασε στους 6 βαθμούς και στη δεύτερη θέση ισοβαθούν με 3 στα Χανιά και το Ρέθυμνο που νίκησε στο χώρα με 7-0 το Λασίθι.